Κύριε Πρόεδρε. La foto, Santi, bájame este tío. La foto. Σήμερα είναι μια μέρα γιορτής, διότι η δημοκρατία είναι γιορτή, είναι χαρά. Και όταν η δημοκρατία νικάει το φόβο και τους εκβιασμούς, τότε είναι και λύτρωση, είναι και διέξοδο. Ένα μήνυμα αξιοπρέπειας, αποφασιστικότητας, το μήνυμα ότι έχει στα χέρια του την επιλογή. Πολλοί μπορούν να αγνοήσουν τη βούληση μιας κυβέρνησης. Κανείς δεν μπορεί να αγνοήσει την βούληση ενός λαού να ζήσει με αποφασιστικότητα, να πάρει τη ζωή στα χέρια του. Σήμερα η δημοκρατία κερδίζει το φόβο, η αποφασιστικότητα του λαού μας νικάει από ό,τι φαίνεται την προπαγάνδα του φόβου και είμαι βέβαιος ότι από αύριο θα έχουμε ανοίξει έναν δρόμο για όλους τους λαούς της Ευρώπης. Έναν δρόμο επιστροφής στις ιδρυτικές αξίες της δημοκρατίας και της αλληλεγγύης στην Ευρώπη, στέλνοντας ένα μήνυμα ισχυρής αποφασιστικότητας, όχι μόνο να μείνουμε, αλλά και να ζήσουμε με αξιοπρέπεια στην Ευρώπη. Να προκόψουμε, να δουλέψουμε ως ίσοι απέναντι σε ίσους. Ας κάνουμε λοιπόν αυτή την πράξη της ισχυρής βούλησης, αυτή την πράξη τη γιορτινή της δημοκρατίας, πράξη αποφασιστικότητας για ένα καλύτερο αύριο για όλους μας και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Είμαι πολύ αισιόδοξος. Γεια σας. Θα βάλετε σταυρό μέσα στο κουτάκι. Σου φτιαγάνω την τραβάνε. Μπορώ να το δω. Ευχαριστώ. Μπορώ να το πει την λέξη μπροστά. Ευχαριστώ.
Από δίπλα πρέπει να πιάσουμε το πατάκι. Ναι, θα συγχωρευτείτε. Ποιος τη χάρισε, 40. Δεν θέλουμε να πάμε και στην Ιαπωνία, έλα.